Είμαι ο Παναγιώτης Αναστασόπουλος, Διευθύνων Σύμβουλος του Οργανισμού Λιμένος Πατρών. Η πορεία αυτή ξεκίνησε από πολύ παλιά, αποτελώντας μέλος ομάδας, και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Σήμερα βρίσκομαι σε αυτή τη θέση γιατί οι ομάδες στις οποίες αποτέλεσα μέλος με στιγμάτισαν στο να αντιλαμβάνομαι την ισορροπία μεταξύ δεδομένου και ζητούμενου και με ποιον τρόπο μπορείς απλά και γρήγορα να φτάσεις από το ένα σημείο στο άλλο. Τα λάθη μου. Κάνοντας πράγματα, υποχρεωτικά κάνεις λάθη. Το ζήτημα είναι πώς μπορείς το λάθος που έχεις κάνει να το μετατρέψεις σε ένα καλό μάθημα για να αποφύγεις τα επόμενα λάθη. Αυτό που προκύπτει είναι σε όλες τις ομάδες οι άνθρωποι που τις απαρτίζουν να αποτελούν μέλη της όντας και ούσες συνειδητοποιημένοι για αυτό που κάνουν. Να αντιλαμβάνονται ότι είναι μέρος της όλης πορείας, όχι απλά ότι υλοποιούν ή παράγουν μια τετριμένη διαδικασία, αλλά να γίνουν όλοι μέτοχοι στο όραμα το οποίο το λιμάνι της Πάτρας θέλει πολύ σύντομα να κάνει πράξη. Το ότι έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους με τους οποίους μπορώ, τουλάχιστον από μερικά αποτελέσματα, να φανεί ότι επικοινωνώ χωρίς κόπο. Από το να πεις μια απλή καλημέρα, από το να τους ρωτήσεις πράγματα που αφορούν την καθημερινότητά τους, μέχρι το να φτάσεις στο σημείο να απλοποιήσεις την καθημερινότητά τους, εμπλέκοντας την τεχνολογία ή εμπλέκοντας απλοποιημένες διαδικασίες αυτοματισμού. Κοιτάξτε, οι αλλαγές πρέπει να είναι οργανωμένες, καλά σχεδιασμένες και να έχουν ολιστική προσέγγιση. Όχι μόνο να ανακοινώσεις την αλλαγή, αλλά να καταφέρεις να κάνεις τους ανθρώπους που εργάζονται μαζί σου μέτοχους στην ανάγκη για αλλαγή. Όλοι γνωρίζουμε πόσο δύσκολο είναι να αλλάξουμε τους εαυτούς μας. Το ζήτημα είναι όμως ότι μόλις αντιληφθούμε για ποιο λόγο πρέπει να αλλάξουμε μικρά καθημερινά μας, τις καθημερινές μας ρουτίνες, να μπορέσουμε να αποτελέσουμε και εμείς μέρος μιας συνολικότερης αλλαγής. Για να μπορέσει να γίνει αυτό, πρέπει να μοιράζεσαι με τους ανθρώπους το όραμα που έχεις για το μέλλον και το όραμα που έχεις για το πόσο εύκολα οι ίδιοι άνθρωποι μπορούν με λιγότερο κόπο να αποδώσουν περισσότερο. Η βιωσιμότητα για μας εδώ στο λιμάνι της Πάτρας είναι εκ των όνου κάνευ, είναι μέρος της καθημερινότητας. Δεν μπορεί να μην είναι μέρος της καθημερινότητας. Τη βιωσιμότητα την ζούμε στο λιμάνι της Πάτρας σε δύο εκφάνσεις της. Πρώτον, στην οικονομική βιωσιμότητα και δεύτερον, στην περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Και στις δύο αυτές εκφάνσεις οι άνθρωποι του οργανισμού, οι άνθρωποι του λιμανιού, θεωρώ ότι είναι απόλυτα συνειδητοποιημένοι στο πόσο ανάγκη υπάρχει για κάτι τέτοιο. Ένα απλό παράδειγμα έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να συνδυάσουμε την οικονομική βιωσιμότητα με το σεβασμό και τη βιωσιμότητα του περιβάλλοντος. Ένα πολύ απλό παράδειγμα, ας πούμε, είναι η αντικατάσταση όλων των φωτιστικών σωμάτων του λιμανιού, ο οδοφωτισμός, ο φωτισμός των κρυπηδωμάτων, καθώς και ο φωτισμός των κτηρίων με φωτιστικά σώματα LED νέας τεχνολογίας, πολύ χαμηλότερης κατανάλωσης, και ταυτόχρονα να παράγει το λιμάνι την ίδια ποσότητα ενέργειας από φωτοβολταϊκά συστήματα. Αποτέλεσμα ότι αφενός μειώνεται πάρα πολύ το κόστος της καθημερινής κατανάλωσης ρεύματος
και από την άλλη σεβόμαστε το περιβάλλον γιατί γινόμαστε ένα λιμάνι zero emission. Νομίζω ότι είναι απόλυτα αντιληπτό ότι το λιμάνι της Πάτρας βρίσκεται σε μία μετάλλαξη. Για να μπορέσουμε να γίνουμε ένα λιμάνι σύγχρονο, ένα πολυτροπικό λιμάνι, πρέπει οπωσδήποτε οι ίδιοι οι άνθρωποι μας να αρχίσουν να σκέφτονται με λίγο διαφορετικό τρόπο. Όχι εντελώς διαφορετικό, λίγο διαφορετικό τρόπο. Η διαδικασία για να μπορέσει να γίνει αυτό είναι να τους δώσεις απλά παραδείγματα για το πώς μπορούν να τροποποιήσουν την καθημερινότητά τους, απλοποιώντας τη με τη χρήση της τεχνολογίας. Εδώ είναι που ο οργανισμός βρίσκεται σε μια διαρκή διαδικασία εκπαίδευσης των ανθρώπων του στα νέα τεχνολογικά εργαλεία τα οποία πλέον έχει υιοθετήσει. Λιμάνι, πόλη, περιφέρεια και κράτος είναι ένα πράγμα. Το λιμάνι της Πάτρας είναι το τρίτο μεγαλύτερο λιμάνι στη χώρα. Είναι το πρώτο μεγαλύτερο κρατικό λιμάνι. Δεν υπάρχει ποτέ σε κανένα σημείο του πλανήτη η διαδικασία, ένα λιμάνι και η πόλη στην οποία βρίσκεται να μην έχουν κοινούς χαρακτήρες. Στην Πάτρα αυτό που συμβαίνει διαχρονικά είναι ότι όποτε το λιμάνι ανθούσε, η πόλη μεγάλωνε. Όποτε το λιμάνι λίγο έμενε στάσιμο, η πόλη δυστυχώς οπισθοδρομούσε. Στην προκείμενη είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί η χρονική συγκυρία μας έχει φέρει το λιμάνι της Πάτρας να βρίσκεται σε μία ανωδική πορεία και ακόλουθα θα αποκτήσει και η Πάτρα την ίδια πορεία. Η πόλη μας την ίδια πορεία. Για να μπορέσει να γίνει αυτό πρέπει το λιμάνι μας να είναι εξωστρεφές. Πρέπει να υλοποιεί τον κοινωνικό του ρόλο, την αποστολή που έχει στο να εγκολπώσει τις καθημερινές λειτουργίες της πόλης και να τις διευκολύνει. Είναι πάρα πολύ εύκολο, έχει γίνει σε πάρα πολλά σημεία του πλανήτη και έτσι γίνεται και στην Πάτρα πλέον. Αυτή είναι δύσκολη ερώτηση. Όταν τα πράγματα είναι πολύπλοκα, πρέπει να κάνουμε μια καλή ανάλυση των δεδομένων. Να σκεφτούμε απλά, γιατί σκεπτόμενοι απλά, η λύση που θα βρούμε θα είναι βιώσιμη. Θα είναι εφικτή και εφαρμοστέα. Όταν είναι αβέβαιη, θα καταλήξουμε πάλι στα μαθηματικά, χρησιμοποιώντας τη στατιστική και τη θεωρία των πιθανοτήτων και οι επιλογές που θα πρέπει να επιλέξουμε, οι αποφάσεις που θα πρέπει να πάρουμε, θα πρέπει πολλές φορές να βασίζονται στην κοινή λογική. Όταν όμως τα πράγματα έχουν αναλυθεί και μπορέσουμε και χρησιμοποιούμε τους κατάλληλους δείκτες, τόσο σε ελληνικό επίπεδο, όσο σε ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο, τότε οι αποφάσεις έχουν πολύ μεγάλη πιθανότητα να έχουν μια βέβαιη επιτυχία. Από διαδικασίες οι οποίες πλέον έχουν εγκολπωθεί από τον οργανισμό και είναι, παραδείγματος χάρη, το να συμπεριλαμβάνουμε στην επιλογή των εξωτερικών μας συνεργατών όχι μόνο τα τεχνικά χαρακτηριστικά ή την οικονομική τους προσφορά, αλλά βάζοντας μέσα και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που μπορεί να έχει. Παραδείγματος χάρη, το μνημόνιο συνεργασίας που κάναμε με τον Κίσπεφάρο. Έναν οργανισμό ο οποίος βοηθά ανθρώπους με ψυχικά προβλήματα να μπουν ή να ξαναμπούν στην αγορά εργασίας. Με την συμπερίληψη των χαρακτηριστικών εκείνων που μπορούν να δημιουργήσουν την επανάκτηση του κοινωνικού ιστού της Πάτρας. Η Πάτρα ανέκαθεν ήταν μια κοσμοπολίτικη περιοχή, ήταν μια πόλη η οποία λόγω του λιμανιού της μπορούσε και συνδύαζε πολιτισμούς και κουλτούρες. Με αυτή τη λογική το λιμάνι είναι μπροστάρις στο να επιλέγει συνεργασίες και να συμπεριλαμβάνει στην καθημερινότητά του όλες εκείνες τις νόρμες της συμπερίληψης που η Ευρωπαϊκή Ένωση μας έχει δείξει ότι είναι δεδομένες.
Σε πολύ πιο απλό παράδειγμα με τους ανθρώπους του οργανισμού θα σας πω ότι πολύ τακτικά πίνουμε έναν απλό καφέ και λέμε τα καθημερινά μας ζητήματα. Δεν είμαστε πια στην εποχή της απόλυτης και αυστηρής ιεραρχικής διαδικασίας υλοποίησης των πραγμάτων. Το 2025 που ζούμε είναι μια εποχή που έχουμε δει ότι πολλά διαφορετικά μοντέλα διοίκησης, πολύ πιο κοντά στον απλό εργαζόμενο, πολύ πιο κοντά στο στέλεχος, είναι ίσως πιο αποδοτικά. Ως κρατικό λιμάνι, η παροχή υλικών αγαθών, υλικών αντιτίμων στην υπερπροσπάθεια που κάνουν λόγω έλλειψης προσωπικού, δυστυχώς δεν είναι εφικτή. Είναι όμως εφικτή η μη υλική ανταμοιβή. Είναι εφικτή η ανάπτυξη του αισθήματος ότι ανήκουν σε μια ομάδα η οποία έχει ένα πολύ μεγαλύτερο όραμα. Δεν είναι απλά να υπογράψει ένα χαρτί. Είναι ένα πολύ μικρό κομματάκι σε ένα πάρα πολύ μεγάλο πάζλ. Η μετάλλαξη του λιμανιού θα μεταλλάξει την ίδια την πόλη και αυτοί οι άνθρωποι θα είναι οι συντελεστές κάτι τέτοιου. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό να βάλεις μέσα στην καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων έννοιες όπως η συμπερίληψη που είπατε πριν, η αίσθηση ότι ανήκουν σε μια ομάδα που πραγματικά το αποτέλεσμά της θα είναι πολύ μεγαλύτερο από το γραφείο τους. Το αποτέλεσμα της καθημερινής τους εργασίας θα αλλάξει την τρίτη μεγαλύτερη πόλη στην Ελλάδα. Μόνο και μόνο το γεγονός της διαφάνειας, το γεγονός της εξωστρέφειας και το γεγονός της επικοινωνίας που τα τελευταία 2 χρόνια έχουν, πιστεύω, πολύ καλύτερα στοιχεία καταγεγραμμένα και το να μπορούμε να επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα τους με πολύ σεβασμό στα προσωπικά δεδομένα, μπορούν να αποδείξουν κάτι τέτοιο όσον αφορά τα εργαλεία. Όσον αφορά την καθημερινότητα των ανθρώπων, πιστεύω ότι το πιο σημαντικό από όλα είναι να αποδεικνύεις ότι τους σέβεσαι με απτά παραδείγματα όπως αυτά που σας ανέφερα πριν. Η πρόσβαση στην πληροφορία όλων των στελεχών του οργανισμού είναι ένα πολύ απλό παράδειγμα που αφορά τη δικιά τους αλλαγή. Δύο τομείς αντιλαμβάνομαι. Ο ένας τομέας έχει να κάνει με το φυσικό χώρο, με το περιβάλλον στο οποίο εργαζόμαστε. Η υιοθέτηση ενός εργασιακού περιβάλλοντος, open space όπως λέμε, και ελεύθερης επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων είναι κάτι που ο οργανισμός πλέον υλοποίησε. Το είχε σχεδιάσει και πλέον το υλοποιεί. Πηγαίνοντας στους χώρους, στα γραφεία μας, ας πούμε, θα δείτε ότι υπάρχουν γραφεία που είναι 3 και 4 άνθρωποι. Αυτό βέβαια αποτέλεσε και την αξιοποίηση ενός μειονεκτήματος για έλλειψη χώρου που έχουμε. Παρ' όλα αυτά, προφανώς μετατρέψαμε το μειονέκτημα σε πλεονέκτημα, δίνοντας στους ανθρώπους την απόλυτη ευχέρεια στην επικοινωνία. Το γεγονός ότι ανατακτά χρονικά διαστήματα μαζευόμαστε σχεδόν όλα τα στελέχη του οργανισμού, τα οποία μιλούν με τη διοίκηση, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Πέραν των τακτικών επαφών που έχουμε με το σύλλογο των εργαζομένων, η διοίκηση έχει αποφασίσει και έχει υλοποιήσει μέχρι σήμερα συναντήσεις με όλο το προσωπικό, εκτός ωραρίου εργασίας, προκειμένου να μοιραστεί μαζί τους το όραμα της κυβέρνησης για το λιμάνι της Πάτρας. Αυτό πρώτη φορά έγινε στον οργανισμό και νομίζω ότι έχει ένα πολύ μεγάλο αντίκτυπο στο πώς βλέπει ο καθένας το δικό του εργασιακό αντικείμενο. Πιστεύω το πιο σημαντικό από όλα είναι η διαφάνεια. Το γεγονός του να αξιολογείς δεδομένα με την ίδια συνάρτηση για όλους. Με το γεγονός να υιοθετείς στις απαιτήσεις σου το σεβασμό
προς αυτούς που θα σου παρέχουν τις λύσεις σε οποιαδήποτε πρόκληση και αν ο οργανισμός αντιμετωπίσει. Αυτή είναι μια διαδικασία που το λιμάνι της Πάτρας εδώ και 2 χρόνια προσπαθεί να κάνει σαφή μια εξωστρέφεια στις ανάγκες που έχει. Με τον τρόπο αυτό προσκαλεί, χωρίς ταμπέλες, όλους όσους μπορούν να προσφέρουν μια απάντηση στις πολλαπλές προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Δεν μας νοιάζει ποιος θα μας προσφέρει τη λύση. Μας νοιάζει η λύση. Δεν μπορώ να πω βέβαια ότι έχω πετύχει στο να δημιουργούνται τα περιβάλλοντα αυτά. Θα πω όμως ότι το να επικοινωνείς με γνήσιο και αυθεντικό τρόπο με τους συνεργάτες σου μπορεί σίγουρα να βελτιώσει την καθημερινή τους ύπαρξη σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Η διαδικασία λοιπόν νομίζω ότι είναι το να βρεις την απάντηση στους ίδιους τους ανθρώπους με τους οποίους συναναστρέφεσαι, σεβόμενούς τους και μπαίνοντας σε ένα λίγο πιο βαθύ επίπεδο επικοινωνίας, ακόμα και με τους πιο εσωστρεφείς χαρακτήρες, προκειμένου να τους δώσεις το βήμα εκείνο για να εκφραστούν. Το να μπορεί κάθε ένας συνεργάτης να εκφράζεται ελεύθερα είναι νομίζω ένα από τα πιο βασικά χαρακτηριστικά της συμπερίληψης. Η έμπνευση είναι το μέλλον της κόρης μου, γιατί πολύ θα ήθελα η κόρη μου να ζήσει σε έναν πολύ καλύτερο κόσμο από ό,τι ζω εγώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Για τον χρόνο και τη φωνή σας. Ανυπομονώ για τα αποτελέσματα του project.